Ένα λεπτό EFT για να χαλαρώσει το νευρικό σου σύστημα. Θα ξεκινήσουμε χτυπώντας απαλά στο πλάι του χεριού και θα επαναλαμβάνεις μετά από μένα. Ακόμα και αν νιώθω εξαντλημένη και κουρασμένη, αγαπώ και αποδέχομαι τον εαυτό μου όπως είναι αυτή τη στιγμή. Ακόμα και αν δεν είμαι στο 100%, αποδέχομαι και εμπιστεύομαι τη ροή. Η κούραση είναι πραγματική και η εμπειρία μου έχει διδάξει πολλά. Απελευθερώνω την απογοήτευση που νιώθω επειδή δεν έχω φτάσει ακόμα στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Αφήνω πίσω την πίεση να είμαι συνεχώς παραγωγική ενώ βρίσκομαι σε διαδικασία αναγέννησης. Είναι ασφαλές για μένα να ξεκουραστώ. Η ξεκούραση είναι θεραπεία. Επιτρέπω στην ενέργειά μου να επιστρέψει σε μένα με ασφάλεια, αργά και φυσικά. Κάθε αναπνοή που παίρνω με φέρνει πιο κοντά στην πλήρη ισορροπία. Εμπιστεύομαι τη διαδικασία της θεραπείας μου και εμπιστεύομαι τη θεϊκή συγχρονικότητα. Δίνω στον εαυτό μου την άδεια να θεραπευτεί και να ξεκουραστεί. Και παραδίνομαι σε αυτή τη διαδικασία.